Καλησπέρα σε όλους σας, Κάμιτρος 10 εδώ και σήμερα θα σας δείξω πως δουλεύει πάνω κάτω το OBS. Είναι ένα πρόγραμμα για να κάνεις εγγραφή την οθόνη σου ή το desktop ή το game που θες. Και ναι, σήμερα θα σας δείξω μερικά settings που βάζω εγώ τουλάχιστον, αλλά το μόνο μειονέκτημα που έχει για μένα προσωπικά το OBS είναι η ποιότητα. Δεν έχει καλό quality για μένα, δηλαδή δεν κάνει καλό record τον υπολογιστή μου. Ίσως το δείτε και σε αυτό το βίντεο τώρα που θα κάνω και σε κάποια άλλα βίντεο που έχω κάνει ήδη. Αυτό μου να το σβήσω. Remove. Yes. Λοιπόν, το OBS είναι ένα τέλειο πρόγραμμα για να κάνεις record, αλλά έχει μόνο αυτό το μειονέκτημα που σας είπα. Λοιπόν, τώρα πάμε. Αυτά αφήστε για μετά, δεν μας απασχολούν τόσο όσο τα settings. Λοιπόν, στα settings, στο general έχω βάλει language English, μπορείτε να βάλετε οποιαδήποτε γλώσσα θέλετε. Εγώ εδώ πέρα στο theme έχω βάλει dark, αν και το είχε στο default που είναι το άσπρο. Εγώ το θέλω στο dark, γιατί έτσι είναι πιο ωραίο το dark, γιατί ξέρω στο default είναι κάπως έτσι και δυσκολεύεσαι να δεις αν είσαι πάνω του. Αν το ποντίκι είναι πάνω σε αυτό εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Κάντε άμα πιστεύετε ότι τα πάω πάρα πολύ γρήγορα, κάντε ένα pause και αντιγράψτε τα settings που έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα πάμε στο stream. Εδώ πέρα θέλω αυτό. Όχι, δεν θέλω αυτό, θέλω αυτό. Εδώ πέρα λοιπόν βάζετε που θέλετε να κάνετε το stream. Εγώ πιο πολλές φορές κάνω στο YouTube gaming. Εδώ πέρα δίνει το YouTube, τέλος πάντων είναι ο server και πρέπει να βρείτε από το YouTube το key, τέλος πάντων το κλείδι του YouTube για να κάνετε live stream. Τώρα πάμε στο output. Εδώ πέρα στο βίντεο bitrate, ναι, έχω βάλει 250 τέτοια, δεν ξέρω τι είναι. Στο encoder έχω βάλει software H264. Στο audio bitrate έχω βάλει 320, είναι το μεγαλύτερο. Εδώ πέρα όσο πιο αργά πάει είναι τόσο πιο καλή ποιότητα, και όσο πιο γρήγορα πάει είναι, βασικά όσο πιο αργά πάει τρώει περισσότερα CPU και τόσο πιο καλή ποιότητα έχει, και όσο πιο γρήγορα πάει τρώει λιγότερα CPU και τόσο πιο χάλια ποιότητα έχει. Εγώ επίτηδες τώρα το έχω βάλει στο slower για να κάνω μια προσπάθεια. Και λογικά άμα εγώ το είχα στο very fast. Νομίζω ο υπολογιστής μου αντέχει μέχρι faster, αλλά θα το δοκιμάσω αυτό το βίντεο μέχρι το slower να δω πόσο καλό θα βγει, αν βγει καλό. Εδώ πέρα το ανεβάζω στο YouTube με MP4. Συγγνώμη, ο φάκελος, όχι φάκελος βασικά, εκεί που αποθηκεύω τα βίντεο είναι το desktop, είναι αυτό εδώ πέρα, δηλαδή η επιφάνεια εργασίας. Το ίδιο κάνει. Τώρα στο audio έχω κάνει αυτά τα settings που με βολεύουν. Εκεί πάμε στα settings πάλι. Audio εδώ πέρα έχω αυτά τα settings. Στο βίντεο δεν έχω μπει ακόμα. Είχα μπει μόνο για να βάλω αυτά εδώ, τα FPS, και μετά το έκλεισα. Μετά στα hotkeys έχω βάλει για να κάνω record το F9, το key, που άμα το πατήσω θα σταματήσει το record, αλλά δεν θέλω γιατί τραβάμε το OBS. Και για να ξεκινάω το record και να το σταματάω έχω το F9. Και εδώ είναι, τέλος πάντων, αυτό εδώ πέρα είναι για προχωρημένους. Είναι αυτά εδώ πέρα τα settings που χρησιμοποιώ εγώ τουλάχιστον. Αυτά εδώ. Τώρα, εδώ πέρα άμα πατήσω στο desktop Pavlo Facecam δεν θα δείτε τίποτα, επειδή δεν έχω κανένα με σχέση τέτοια αρχεία. Για παράδειγμα δεν έχω πατήσει add και να διαλέξω ένα από όλα αυτά. Δείτε, βλέπετε μια μαύρη οθόνη. Τώρα όμως επειδή έχω αρχεία,
βλέπετε την οθόνη αυτό που έχω. Επίσης, για να το βάλετε πατάτε add, δεξί κλικ add, και εδώ πέρα διαλέγετε τι θέλετε να βάλετε. Μπορείτε να κάνετε studio mode, να έχει δύο εικόνες και καλά σαν να είναι studio, να έχετε, ξέρω εγώ, studio στην υπολογιστή σας. Εδώ πέρα το έχω fade, αλλά δεν ξέρω γιατί εδώ πέρα. Ναι, για το studio έτσι μπορεί να το κάνει. Λοιπόν, εδώ κάτω σας δείχνει πόση ώρα κάνετε live stream και πόση ώρα κάνετε record. Record τώρα εγώ κάνω 5 λεπτά και 25 δευτερόλεπτα. Επίσης μπορείτε να ξεκινήσετε το live stream και να το σταματήσετε. Μπορείτε να το φτιάξετε και στα hotkeys εδώ πέρα. Εγώ το είχα φτιάξει αλλά τα έβγαλα γιατί δεν κάνω συχνά live stream. Και λοιπόν, εδώ πέρα τώρα φτιάχνετε πόσο πολύ θέλετε να γυρούμε τώρα. Το γράμμα το πάω πολύ τέρμα full πίσω, δεν θα ακούγεται τίποτα. Αλληλούια, αλληλούια. Ναι, δεν ακούγονταν σίγουρα τίποτα, είμαι σίγουρος. Πιστεύω δηλαδή δεν ακούγονταν τίποτα. Γιατί εδώ πέρα είναι πώς ακούγεται. Και ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, ελπίζω να σας βοήθησα με αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και όσοι είστε καινούργιοι κάντε ένα subscribe για να ενημερώνεστε για τα επόμενα βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!